Ηλιάς Ραψοδία Β, στίχος 812. Ο Όμηρος περιγράφει την Τρία, περιγράφει τους Τρώες και το περιβάλλον, την περιοχή γύρω. Υπάρχει λοιπόν πριν από την πόλη, μπροστά στην πόλη, ένας απότομος λόφος, μακριά από το πεδίο, που οι άνδρες βατήλια αποκαλούν και η αθάνατη μνήμα της ευκίνη της Μυρίνης. Βατήλια, Κυκλίσκους λέει, οι άνδρες. Α, εδώ τι γίνεται. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις, για την ακρίβεια 5 περιπτώσεις, τις οποίες αναφέρονται λέξεις που αλλιώς τις λένε οι άνθρωποι και αλλιώς τις λένε οι θεοί. Την πρώτη περίπτωση την έχουμε δει στην Α' Ραψοδία στο 403 με 4. Είναι ένας γίγαντας που οι θεοί τον αποκαλούν Βριάρεο και οι άνθρωποι τον αποκαλούν Αιγαίωνα. Αυτό το έχουμε δει. Αυτή είναι η δεύτερη περίπτωση. Οι άνθρωποι αποκαλούν αυτό το μνήμα, αυτή την περιοχή, την αποκαλούν Βατία, ενώ οι θεοί την αποκαλούν Μυρίνη, από το όνομα της Αμαζόνας Μυρίνης, της οποίας ο τάφος λέει σήμα. Προέρχεται από τη λέξη σώμα. Το σώμα, ο Όμηρος δεν χρησιμοποιεί τη λέξη σώμα για το ζωντανό σώμα, που λέει, όπως το λέμε εμείς σήμερα. Το σώμα ενός ζωντανού ονομάζεται δέμας, έχει δομή, είναι δεμένο. Αυτό που είναι αυτός ο νεκρός έχει σώμα, έχει αυτό που λέμε πτώμα, είναι όπως πτώμα. Όπως το λένε οι ξένοι. Έχει σώμα. Οι ξένοι λένε το πτώμα body. Αλλά όχι, λέγεται my body, λένε το σώμα. Το σώμα. Ναι, αλλά το λένε για τους νεκρούς. Εμείς δεν λέμε το σώμα, το για ένα νεκρό. Found the body. Ναι. Όχι έναν άνθρωπο, ένα σώμα. Μάλιστα, ναι, δεν είναι άνθρωπος πια. Ναι. Θέλω να πω ότι το λέξη σώμα και σήμα, που είναι το μνήμα, αλλάζουν μόνο σε ένα φωνήεν. Σώμα, σήμα. Δηλαδή, σήμα είναι αυτό που, το σημείο στο οποίο, αυτό που βρίσκεται μέσα το σώμα, το πτώμα δηλαδή, και σημαίνει ότι εδώ βρίσκεται ο νεκρός. Η περιοχή λέγεται Βατία εξαιτίας των βάτων που έχει, το ακανθώδη θάμνο. Σήμερα λέμε βατόμουρο. Μια άλλη περίπτωση είναι η Χαλκής. Είναι ένα πουλί το οποίο οι θεοί το ονομάζουν Χαλκίδα και οι άνθρωποι το ονομάζουν Κίμινδη. Εδώ έχουμε την Βατία και τη Μυρίνη. Και υπάρχει και περίπτωση, τη Βατία και τη Μυρίνη την ξαναείπα, μπερδεύτηκα. Υπάρχει ένας ποταμός που οι θεοί τον ονομάζουν Ξάνθο και οι άνθρωποι τον ονομάζουν Σκάμανδρο. Υπάρχει και το μόλι που υπάρχει στην Κάπα Ραψοδία 305 της Οδύσσιας. Γι' αυτό το μόλι είναι εκείνο το φυτό που δίνει στον Οδυσσέα για να μην τον πιάσουν τα μάγια της Κύρκης. Γι' αυτό το συγκεκριμένο φυτό δεν υπάρχει όνομα που το χρησιμοποιούν οι άνθρωποι. Για τα άλλα όλα τέσσερα υπάρχουν οι λέξεις που χρησιμοποιούν τόσο οι θεοί όσο και οι άνθρωποι. Ίσως γιατί αυτό το φυτό δεν το χρησιμοποιούν οι άνθρωποι, δεν το ξέρουν, αλλά το χαρίζουν οι θεοί. Μάλιστα. Μόνο σε αυτούς που θέλουν αυτοί. Ναι. Άρα δεν μπορεί να έχει όνομα που το χρησιμοποιούν οι άνθρωποι. Ο Πλάτων στον Κρατήλο στο 392 B αναφέρει αυτά τα ονόματα και λέει ότι τα ορθά ονόματα είναι αυτά που χρησιμοποιούν οι θεοί, όχι τα ονόματα που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι. Και αποφεύγει όμως να συζητήσει περαιτέρω το ζήτημα, μόνο τα παραθέτει και τα υπενθυμίζει. Και λέει, αλλά ίσως αυτά είναι πάνω από τις δικές μου και τις δικές σου δυνάμεις να τα ερευνήσουμε. Μιλά στο συνομιλητή του. Είναι πάνω τις δυνάμεις μας, δεν μπαίνει σε λεπτομέρειες. Να πω κάτι και για τη Χαλκίδα. Ναι. Και δίπλα την Κίμινδης. Κίμινδης. Κίμι. Πρόκειται για ένα πουλί. Δεν έχει σημασία, λέω τη λέξη. Η λέξη σου ότι είναι κοντινές και μεταξύ τους. Ο Πρόκλος τώρα στο Κρατήλο λέει για την Μυρίνη. Ονομάστηκε, λέει, Μυρίνη από την ψυχή στην οποία έλαχε από μέρους των θεών ο τόπος εκείνος. Ενώ οι θεοί, ενώ την ονομασία Βατία, αυτό η Μυρίνη είναι η ονομασία των θεών. Ενώ Βατία, λέει, τη λένε οι άνθρωποι, ίσως από το φυτό που αυθονεί εκεί, τον Βάτο που λέγαμε.
Εκεί λοιπόν σε αυτό το σημείο που είναι το μνήμα της Μυρήνης της Αμαζόνας, εκεί λέει οι Τρώοι συγκεντρώθηκαν και οι Επίκουροι. Τώρα εδώ τι συμβαίνει. Παραπάνω ο σκοπός βρίσκεται στο στίχο 793. Ο σκοπός είναι στημένος στον τύμβο του Εσιήτου. Εδώ ο στρατός μαζεύεται στο μνήμα, στον τύμβο της Ευκίνη της Μυρήνης, της Αμαζόνας Μυρήνης. Μαζεύονται σε τάφους, συγκεντρώνονται σε τάφους. Είναι λίγο δυσίωνα αυτά τα σημεία. Στους Τρώες ηγεμόνευε, δεν είπατε ότι η λέξη πολύ ευκίνητη τη Μυρήνη. Είναι, η λέξη είναι πολυσκάρθμιο στην δοτική. Πολύσκαρθμός είναι η λέξη, είναι μοναδική. Άπαξ λεγόμενο, στίχος 814. Είναι το ρήμα σκέρο που σημαίνει πηδό. Η πολύ πηδούσα, η ευκίνητος, άρα και ταχεία. Σήμερα το ρήμα αυτό σκέρο το λέμε σκυρτό. Είναι κοντινά ρήματα μεταξύ τους. Στους Τρώες λοιπόν, πάμε παρακάτω, στους Τρώες ηγεμόνευε ο μέγας κορυφαίος Έκτορ. Στους Αχαιούς είδαμε έναν μακρό κατάλογο με επίκληση των μουσών, στην αρχή επίκληση των μουσών στο τέλος, λέει ιστορίες ανάμεσα. Εδώ ο κατάλογος των Τρώων είναι σύντομος, επιτροχάδιν. Ούτε επίκληση μουσών κάνει, τίποτα. Προχωρά και τρέχει. Επειδή είναι, ίσως η κατάσταση είναι επίγουσα. Ο πόλεμος επήγει. Στους Τρώες λοιπόν, τώρα αρχίζει ο κατάλογος των Τρώων. Ηγεμόνευε ο κορυθέολος Έκτορ. Η λέξη κορυθέολος προέρχεται από την λέξη αιώλη. Αυτός είναι αυτός που έχει αιώλη κόρυθα. Δηλαδή γρήγορη κόρυθα είναι... Κόρης μάλλον, κόρης με ύψιλον, είναι υπερκεφαλαία. Κορυθέολος λοιπόν είναι αυτός που έχει ταχύτητα. Κινείται πάρα πολύ γρήγορα. Η ταχύτητα δεν βρίσκεται μόνο στα πόδια, βρίσκεται και σε άλλα σημεία, όπως είναι αυτό, υπερκεφαλαία. Σημαίνει ότι η υπερκεφαλαία του κινείται τόσο γρήγορα, άρα είναι ταχύς. Γενικώς η Ιλιάδα είναι ένα έπος που έχει πάρα πολλές λέξεις που σημαίνουν ταχύτητα. Είδαμε, τα πόδια είναι, τι είπαμε, ποδύνεμος, οκαία, πολύσκαρθμος, κορυθέολος που βλέπουμε εδώ. Μόνον εδώ δηλαδή πόσες λέξεις που έχουν ταχύτητα. Μέχρι και τα σκουλίκια στην Ιλιάδα είναι γρήγορα. Λέει, τον τρώνε το πτώμα, το σώμα ενός ανθρώπου, θα σε φάνε, λέει, αιώλε ευλέ, τα γρήγορα σκουλίκια. Μέχρι και τα σκουλίκια δηλαδή που τρώνε το πτώμα είναι και αυτά γρήγορα. Ο Πριαμίδης, ο γιος του Πριάμου είναι ο Έκτορας. Μαζί του πολλοί πλήστοι και άριστοι λαοί θωρακίζονταν, εφορμώντας με τα έγχη, με μαώτες, και αυτό έχει ταχύτητα μέσα του. Πρόθυμη δηλαδή, η προθυμία έχει ταχύτητα. Άλλος λαός, αυτοί ήταν οι Τρώες. Στους Δαρδάνους αρχηγός ήταν το ωραίο παιδί του Αγχίση, ο Αινίας. Ο Αινίας ήταν ωραίος. Και γιατί ήταν ωραίος? Γιατί τον γέννησε στον Αγχίση η θεϊκή Αφροδίτη. Στις είδη στα φαράγγια, ήταν το παιδί της Αφροδίτης. Δεν έδωνα να μην είναι ωραίο. Θεά με θνητό κοιμηθήσα. Όχι μόνος, μαζί του και οι δύο του Αντίνορος η γη, ο Αρχέλογος και ο Ακάμας. Οι δήμονες πάσης μάχης. Αυτός ο Αινίας θα φύγει από την Τρία όταν λύγει η γενιά του Πριάμου στη βασιλεία, αρχίσει η γενιά του Αγχίση. Φεύγει από την Τρία μετά την άλωση της Τρίας, πηγαίνει στη Ρώμη και εκεί βρίσκει ήδη Έλληνες από την Αργαδία, χτίζει και αυτός αποικία εκεί και μετά θα έρθει ο Ρωμήλος και ο Ρέμος και ο Ρώμος και θα φτιάξουν τη Ρώμη. Υπάρχουν δηλαδή πριν από τον Ρωμήλο και τον Ρώμο υπάρχουν αποικίες επανειλημμένες των Ελλήνων. Οι αρχαιότεροι είναι της Αρκαδίας. Όταν ανέφερε τους Αρκάδες, ξέχασα αυτό να το πω, ότι στη Ρώμη, ειδικά στην, αυτό έγινε πιο έντονο την εποχή της Αναγέννησης, γιατί επανήλθε το ελληνικό πνεύμα, για τους Ρωμαίους λοιπόν της Ρώμης, στην Αναγέννηση, ήταν πολύ σημαντικό να θυμηθούν την αρχαία τους καταγωγή. Γιατί εκείνος που πήγε εκεί, ο Εύανδρος, που έκτισε την αποικία, με τη μητέρα του τη Στρατονίκη, αυτή αργότερα, επειδή αυτή ήταν
χρησμό, πώς λέγεται, ιονοσκόπος, πήρε το όνομα Καρμέντα, γιατί Κάρμεν ήταν ο ιονός, ο χρησμός μάλλον. Ήταν έμετρος ο χρησμός, γι' αυτό και ονομάστηκε Κάρμεν. Ο Κάρμεν σημαίνει οδύ. Και αυτοί λοιπόν ήταν περήφανοι για την καταγωγή τους και γι' αυτό υπάρχουν και σε πίνακες και σε κείμενα αναγεννησιακά, υπάρχει η φράση «Εγώ in Arcadia». Ήμουνα κι εγώ στην Αρκαδία δηλαδή, προέρχομαι κι εγώ από εκεί. Είναι ο διάσημος πίνακας του Πουσένου. Ναι. Αυτός ο Αινίας λοιπόν είναι μία από τις απικίες που θα κάνει ο Αινίας, θα δούμε κι άλλες. Άλλοι τώρα, εκείνοι στη Ζέλεια κατοικούσαν στον τελευταίο πρόποδα της Ίδης, πλούσιοι, πίνοντας είδωρ μέλαν του Εσύπου. Λέγεται μέλαν το είδωρ, μαύρο το είδωρ, επειδή ήταν βαθύς αυτός ο ποταμός. Οι Τρώες, τους οποίους αρχηγός ήταν του Λυκάωνος ο αγλαός γιος ο Πάνδαρος, στον οποίο τόξον αυτός ο ίδιος ο Απόλλων έδωσε. Αυτός ο Πάνδαρος, τι να πούμε, αυτή η περιοχή είναι η Κίζικος, η Λυκία. Ο Απόλλων έχει το επίθετο Λυκηγενής. Και ο Πάνδαρος αυτός είναι ο καλύτερος τοξότης των Τρώων. Αυτός ο Πάνδαρος είναι αυτός που θα, πώς λέγεται αυτό, θα μιάνει τους όρκους. Θα γίνουν κάποιοι όρκοι στη συνέχεια και αυτός είναι που θα χαλάσει τους όρκους. Θα τους σπάσει τους όρκους με το τόξο του. Θα τοξεύσει τον Μεντέλαο, ο οποίος λαμβάνει μέρος, είναι το κύριο πρόσωπο που λαμβάνει μέρος στους όρκους. Και έτσι θα καταληθούν. Επειδή λοιπόν θα γίνει επίορκος, θα πεθάνει στην έψιλον ραψοδία 292 με ένα βέλος που θα του ρίξει ο Διομήδης, το οποίο θα του κόψει τη γλώσσα, επειδή είναι επίορκος. Δηλαδή δεν θα τον έχουμε κοντά μας τον Πάνδαρο για πολύ καιρό. Μέχρι την πέμπτη ραψοδία. Εκείνοι, άλλοι τώρα, την Αδράστεια είχαν και τον Δήμο Απεσού, και την Πιτία είχαν και τη Στηρία στο υψίκρυμνον όρος. Πόλεις τις οποίες είναι δύσκολο να τις, πρέπει να κάνεις ειδική έρευνα, γιατί είναι δύσκολο να τις βρεις. Και σε αυτούς αρχηγός ήταν ο Άδραστος, άλλος Άδραστος είναι αυτός, όχι ο Θεσσαλός που είδαμε, και ο Άμφης, ο λινοθωρακισμένος, κάτω από τον θώρακα φορούσαν ένα λινό χιτώνα, ο οποίος εμπόδιζε τα βέλη να τρυπήσουν. Κάτι ανάλογο κάναν και οι Ιάπωνες. Φορούσαν ένα απομετάξι, το οποίο τους προστάτευε από τα βέλη αν ήταν να μην μολυνθούν από το τρύπνιο. Α, μπορεί και αυτό να είναι για τη μόλυνση, γιατί τα βέλη, κάποια από τα βέλη είχαν δηλητήριο. Οι δύο γη του μέροπος του Περκοσίου, η Περκώτη είναι μια πόλη της Τροάδος, ο οποίος προπάντων, λέει περί πάντων, πάνω από όλους δηλαδή, το περί δεν έχει μόνο την έννοια του περί, τριγύρω, έχει την έννοια του πάρα πολύ, ο οποίος πάνω από τους άλλους, επέκεινα των άλλων των ομοτέχνων του, γνώριζε μαντοσύνες, ιονοσκόπος δηλαδή. Και αυτός λέει, τους πέδας του δεν τους άφηνε να στοιχηθούν στο λαοφθόρο πόλεμο, φθισίνορα πόλεμο, αλλά σε αυτόν εκείνοι δεν πίστηκαν. Γιατί, ακούστε τώρα τι λέει εδώ, γιατί οι μοίρες τους έσερναν στο μαύρο θάνατο, κύρες γαρ άγων μέλανος θανάτιο, τους οδηγούσαν, πολύ ωραία το μεταφράζει, τους έσερναν. Όταν το διάβασα αυτό, μου θύμισε εκείνη την ιστορία, μια ιστορία που μου είχε πει μια φίλη, μια ηλικιωμένη φίλη που έχω, που μιλούσε για το γιο της. Ο γιος της, λέει, εκείνο το διάστημα ήταν σε πολύ κακά χάλια, γιατί πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση, γιατί είχε πεθάνει ένας φίλος του. Και αυτός ήταν ένας νεαρός, ο οποίος είχε ανέβει στην ταράτσα του σπιτιού του, να δει, λέει, μέσα στη νύχτα να φτιάξει την γεραία. Και έπεσε στον ακάλυπτο και σκοτώθηκε. Και της λέω, καλά βρε παιδί μου, είμαστε στη νύχτα, τι ήθελε τώρα να ανέβει στην ταράτσα, βλέπεις μέσα στη νύχτα. Και μου λέει, άμα σε καλεί να πας. Ακριβώς αυτό εδώ, οι κύρες του μέλανος θανάτου, των άγων, των ήγαγων, των έσερναν, τον οδηγούσαν.